Τοποθετώ τα πετσαρία. Βαθμός δυσκολίας 1. Η τοποθέτηση ή η αλλαγή της ταπετσαρίας τοίχου χαρίζει στυλ στους εσωτερικούς χώρους. Για ένα όμορφο αποτέλεσμα θα πρέπει να ακολουθήσουμε κάποιους κανόνες. Θα χρειαστούμε ρολά ταπετσαρίας και κόλλα ταπετσαρίας. Πρέπει να έχουμε μαζί μας σφουγγάρι, ψαλίδι, κόπτη, μέτρο, μακρύ χάρακα, νήμα στάθμης, κουβά, χοντρό πινέλο, βούρτσα οροφής ή ρολό, βούρτσα ταπετσχέρι, σπάτουλα για να απλώσουμε την κόλλα, ρολό για ταπετσαρία και τέλος μία σκάλα. Αφαιρούμε την παλιά ταπετσαρία με ένα ξεκολλητικό προϊόν ή ξύνουμε λίγο την παλιά μπογιά για να πιάσει καλύτερα η κόλλα. Πρέπει να ελέγξουμε 3 πράγματα. Βεβαιωνόμαστε ότι η βάση είναι καθαρή, αλλιώς την ξεσκονίζουμε ή την πλένουμε. Ελέγχουμε ότι είναι επίπεδη, στοκάρουμε αν χρειαστεί τις ρογμές και τέλος φροντίζουμε να έχει στεγνώσει καλά η βάση. Κάθε ίγνωση υγρασίας θα πρέπει να αφαιρεθεί με ειδικό προϊόν. Σε ένα ατελή ή νέο τοίχο, η χρήση στερεωτικού για προληπτικούς λόγους είναι απαραίτητη. Για ένα καλύτερο φινίρισμα και πριν ξεκινήσουμε την εγκατάσταση της ταπετσαρίας, απλώνουμε ακριλική σιλικόνη ανάμεσα στον τοίχο, τα σοβατεπί και τα πλαίσια πορτών και παραθύρων. Διακόπτουμε το ηλεκτρικό ρεύμα πριν αφαιρέσουμε τις επικαλύψεις των διακοπτών και μπριζών. Ανακατεύουμε την κόλλα ομοιόμορφα ανάλογα με τις αναλογίες που ενδείκνυται στη συσκευασία. Σημαδεύουμε σημεία αναφορά στον τοίχο. Χρησιμοποιούμε το μέτρο για να σημειώσουμε το πλάτος της ταπετσαρίας στο πάνω μέρος του τοίχου. Σε αυτό το σημείο βάζουμε το νήμα στάθμης στο πάνω μέρος του τοίχου και σημειώνουμε μικρά τακτικά σημαδάκια καθ' όλο το ύψος του τοίχου. Τέλος, μετράμε το ύψος του τοίχου. Βεβαιωνόμαστε ότι όλα τα ρολά της ταπετσαρίας είναι από την ίδια παρτίδα. Για την ταπετσαρία με σχέδια αρχίζουμε κάθε κομμάτι έτσι ώστε να συμπίπτουν τα μοτίβα. Αυτό θα επιφέρει 2 κοπές στο κομμάτι, μία στο πάνω μέρος και μία στο κάτω μέρος για να μπορέσει το κομμάτι να ενωθεί με το προηγούμενο. Για να αποφύγουμε λάθη, είναι απαραίτητο να κόβουμε τα κομμάτια καθώς προχωράμε στην τοποθέτηση. Απλώνουμε στον τοίχο την κόλλα με τη βούρτσα ή το ρολό και τοποθετούμε το πρώτο κομμάτι αφήνοντας ένα μικρό τμήμα 5 εκατοστών να προεξέχει στο πάνω μέρος. Κολλώντας το κομμάτι, ακολουθούμε τα σημεία αναφοράς που προσημειώσαμε με το μολύβι. Εάν δεν είστε σίγουροι ότι ο τοίχος είναι κάθετος, σημαδεύστε το πρώτο σημείο αναφοράς στα 50 εκατοστά από τη γωνία του τοίχου για ένα κομμάτι πλάτους 53 εκατοστών και στα 100 εκατοστά για ένα κομμάτι 106 εκατοστών. Τοποθετήστε το νήμα, σημειώστε με μολύβι σημάδια έως κάτω και κάντε το πρώτο κομμάτι να συμπέσει με αυτά τα σημεία. Η ταπετσαρία θα καλύψει τη γωνία και θα ξεπερνάει στον άλλο τοίχο. Θα χρειαστεί να κόψετε το πλεόνασμα, αλλά η κάθετη τοποθέτηση θα είναι τέλεια ακόμα κι αν η τοίχη δεν είναι. Κολλάμε καλά στον τοίχο όλο το κομμάτι, ξεκινώντας από το κέντρο και προς τις άκρες. Κόβουμε την ταπετσαρία στο κάτω μέρος, στο όριο με το σαβατεπί, χρησιμοποιώντας τη σπάτουλα για την επικόλληση. Ακολουθούμε την ίδια διαδικασία για τη γωνία της οροφής και του τοίχου. Τοποθετούμε το δεύτερο κομμάτι δίπλα, εάν χρειαστεί το ξεκολλάμε και το επανατοποθετούμε. Κόβουμε το πάνω και το κάτω μέρος και στη συνέχεια περνάμε το ρολό ταπετσχέρι στην ένωση των 2 κομματιών. Για να αφαιρέσουμε την επιπλέον κόλλα, καθαρίζουμε με ένα υγρό σφουγγάρι. Για να ολοκληρώσουμε τον τοίχο, πρέπει να μετρήσουμε την απόσταση ανάμεσα στο πρώτο τελευταίο κομμάτι και τη γωνία του τοίχου. Μην διστάσετε να μετρήσετε σε διάφορα σημεία, διότι η τύχη είναι σπάνια ίσχυ. Κόβουμε το κομμάτι σύμφωνα με το πλάτος που μετρήσαμε, προσθέτοντας 5 εκατοστά. Αφού το τοποθετήσουμε και το κολλήσουμε, μπορούμε να κόψουμε το τμήμα που προεξέχει στη γωνία χρησιμοποιώντας ένα κόπτη. Η τοποθέτηση σε εξωτερική γωνία. Τοποθετούμε το κομμάτι πάνω στον τοίχο, ξεπερνώντας τη γωνία και απλώνουμε το επόμενο κομμάτι, καλύπτοντας για μερικά εκατοστά την άκρη του προηγούμενου. Με τον κόπτη κόβουμε όλο το ύψος της ταπετσαρίας. Για να αποφύγουμε το σκίσιμο των φύλων, αφαιρούμε το πλεόνασμα διατηρώντας σταθερή την ταπετσαρία με ένα χάρακα. Σηκώνουμε τη λωρίδα του χαρτιού για να αφαιρέσουμε και το δεύτερο πλεόνασμα. Στη συνέχεια, λιένουμε τις άκρες. Για να επικαλύψουμε μια οριζόντια γωνία, ξεκινάμε από ψηλά και πιέζουμε με τη σπάτουλα έτσι ώστε να κολλήσει η ταπετσαρία πάνω στην επιφάνεια. Στην επόμενη γωνία, εάν τελειώνει ο τοίχος, κόβουμε το τμήμα που προεξέχει. Για να σημαδέψουμε τις κοπές γύρω από το παράθυρο, πιέζουμε με το δάχτυλο το χαρτί ταπετσαρίας και κόβουμε πλάγια με το ψαλίδι πάνω σε αυτά τα σημάδια. Διπλώνουμε το χαρτί και κολλάμε. Τελειώνουμε κόβοντας με τον κόφτη. Για να περάσουμε πίσω από τους σωλήνες, σημαδεύουμε με το δάχτυλο το ανάγλυφο μέρος του σωλήνα. Κόβουμε με το ψαλίδι έως αυτό το σημείο.
Περνάμε το χαρτί κάτω από το σωλήνα, κολλάμε το πίσω μέρος χρησιμοποιώντας τον κόφτη, αφού έχουμε κόψει το περίγραμμα γύρω από τη βάση του σωλήνα και λιένουμε την ταπετσαρία. Για τις μπρίζες και τους διακόπτες, σημαδεύουμε με το δάχτυλο το περίγραμμα της μπρίζας ή του διακόπτη, κόβουμε με τον κόπτη, κατόπιν επανατοποθετούμε τις επικαλύψεις των διακοπτών και των μπριζών που είχαν αφαιρεθεί πρωτήτερα. Τοποθετούμε το τελευταίο κομμάτι πιέζοντάς το πάνω σε αυτό που είναι ήδη κολλημένο και μετά κόβουμε κάθετα στην επικάλυψη όλο το πλεόνασμα. Μπορεί μετά από 2 ή 3 μέρες να εμφανιστούν κάποιες φυσαλίδες, οι οποίες όμως θα εξαφανιστούν από μόνες τους. Εάν κάποια από αυτές παραμείνει, εισάγουμε κόλλα με μια σύριγγα, πιέζουμε και σκουπίζουμε με ένα υγρό σφουγγάρι. Η τοποθέτηση της ταπετσαρίας είναι πραγματικά εύκολη και το αποτέλεσμα είναι εγγυημένο.